Τι έγινε? Τι πάθατε? Ήταν κρυμμένος φόνος και με τρώμε. Δεν κρυβόμουν, απλά έσπασε το βραχιόλι μου. Μάτε ποιος μιλάει. Όλοι μου. Δεν ψυχήσε σίγουρα ότι είναι εδώ. Παιδιά σας λέω εδώ το νιώθω. Δεν μας είπες τι ακριβώς όμως. Συγκεντρώσουμε ρε. Πάμε! Στην κόλαση έστω. Τότε δεν καταλαβαίνεις. Τι πάθατε? Στο έφερε μετά. Είσαι αυτό. Τέλος πάντων, βρήκες τίποτα εσύ? Πού πάμε, συγκεντρώσου. Συγκεντρώσου ελπίδα για το βιβλίο λέμε. Ή κάτι που θα μας οδηγήσει σε αυτό. Δεν ψυχήσε σίγουρα ότι είναι εδώ. Παιδιά σας λέω εδώ το νιώθω, το είπαμε αυτό. Τι? Δεν σας θυμίζουνε κάτι. Θα έπρεπε. Μη σου μιλάει. Ηρέμησε παιδί μου. Πώς βγαίνω εγώ αφού η Μέρη δεν έχει έρθει παιδιά. Ας έστω. Παιδί μου τι δεν καταλαβαίνεις. Τι έγινε? Αυτό πρέπει να μείνει. Παιδιά σας λέω εδώ το νιώθω. Δεν μας είπες τι ακριβώς όμως. Συγκεντρώσου ελπίδα για το βιβλίο λέμε. Τέλος. Κάτι που θα μας οδηγήσει σε αυτό. Τέλος πάντων. Ορίστε. Στην κόλαση Άντε, έστω. Αντρέα. Παιδί μου τι δεν καταλαβαίνεις. Τι έγινε, τι πάθατε ρε παιδιά. Πού είμαι. Τι στο κάτω κόσμο κάνεις εκεί κάτω. Ορίστε. Στην κόλαση έστω. Παιδί μου τι δεν καταλαβαίνεις. Τι έγινε? Έλα ρε μαλάκα. Τι ήταν αυτό? Εσύ δεν ξαφνιάζεσαι. Τι ήταν αυτό. Πάμε! Αν θέλουμε να χωριστούμε. Αν θέλουμε να χωριστούμε. Τι λέω? Λοιπόν, αν θέλουμε να πετύχει, Λοιπόν, αν θέλουμε να πετύχει, να χωριστούμε σε ομάδες. Εγώ πιστεύω ότι θα ήταν καλύτερα να... Εγώ πιστεύω ότι θα ήταν καλύτερα... Πλάτη, πλάτη! Και ξαναπέσει με δύναμη. Με δύναμη, γρήγορα. Θα πέσω απλά. Πέσε, όχι, καθιστεί, καθιστεί. Καθιστεί και πέσε. Έλα, καθιστεί. Κάτσε, πέσε, πέσε επιτέλους. Ψυχή! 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 Θα κάνω. Ναι, χτυπήσω κάποιες φάσεις. Πάλι άκουσα ψηφί. Γαμώ το πάλι μου και πήγα να σου πω μη πεις πάλι. Άκουσα ψιθύρους στην απαγορευμένη... Άκουσα ψιθύρους στην απαγορευμένη... Άκουσα ψιθύρους στην απαγορευμένη γλώσσα. Άκουσα ψιθύρους στην απαγορευμένη γλώσσα. Καλά το πήγαινες. Αντρέα, άκουσες ψιθύρους στην απαγορευμένη γλώσσα μόλις.
Πού είναι οι άλλες? Μα και εγώ δεν σηκώνω το τηλέφωνο. Πού είναι οι άλλες? Τι λέω? Η πόρτα είναι κλειστή. Και ποιο είναι το πρόβλημα? Δεν την έκλεισα εγώ φεύγοντας. Είναι φανερό. Είναι φανερό πως κάποιος θέλει να το κάποιος θέλει να μας φοβήσει και το πετυχαίνει μια φορά. Αλλά τώρα υποτίθεται ότι ξέρουν καλύτερα. Δεν θέλω καθόλου τι λέω. Σε εμάς τι λέω. Μπορείς να πεις το φοβάσαι. Φοβάμαι. Σίγουρα δεν μιλήσω. Μισό λεπτό. Γιατί τρέξαμε και δεν το πολεμήσαμε? Περιμένεις απάντηση τώρα? Θέλω να πω. Γιατί συνεχόμαι τι λέω. Θέλω να πω. Γιατί δεν χρησιμοποιήσαμε τις δυνάμεις μας. Μισό λεπτό. Γιατί τρέξαμε και δεν το πολεμήσαμε, το είπα αυτό. Δεν περιμένεις απάντηση τώρα. Θέλω να πω. Γιατί δεν χρησιμοποιήσαμε τις δυνάμεις μας. Θέλω να πω. Να κάνω εδώ. Θέλω να πω. Γιατί δεν χρησιμοποιήσαμε τις δυνάμεις μας. Όχι. Τώρα που το λες. Δεν ήταν και χρησιμοποιήσαμε. Τώρα που το λες. Δεν ήταν. Μπορείς να πεις απλά το σούτας. Έγινε μισό δευτερόλεπτο. Εδώ είσαι. Το ξέρω, δεν θα μου πεις το film. Ρε, πες και εσύ. Πώς να πεις και πλέον φοβάσαι. Άντε ρε παιδιά. Πάμε. Ναι. Άναψε το φως. Δεν μπορώ. Πήγε πίσω ο γενικός σκότηκε το ρεύμα. Μήπως πρέπει να απομακρυνθείς λίγο από την κατάσταση. Πώς θα γίνει αυτό? Όσο σε μένα. Το βόλο θα τον πάρω στο χέρι μου. Βλέπεις πολύ κατοικίες, δεν τις ακούω. Στην περίπτωση. Ευχαριστούμε. Τρέχα. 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 Πήγαινε να τους αμαθώ. Ξέχασα να πέσω. Σκέψου ότι επιτέλους έφτασες. Τελειώνει ο χρόνος. Αυτό, κοιτάς. Γιατί πας πίσω? Συγγνώμη, το είδα και φρίκαρα πρώτα. Το έχουμε δίκινο, έτσι δεν ξανακάνω την Ναι, ναι, ναι. Τώρα και κάτω τρομάζουμε και παραλύουμε, τι κάνουμε? Προχωρήστε και τρομάξτε και πέστε. Πού κοιτάμε, στην κάμερα ή Την Κατερίνα, παιδιά. Η Κατερίνα ακριβώς από πίσω σου. Κοίτα την. Μην κλειστά τα μάτια, με ανοιχτά. Εγώ κλειστά. Τελικά μεριμνή.
Σκοτώθηκες? Όχι. Παιδιά, φτάνει, δεν μπορώ άλλο. Δεν μπορώ άλλο, παιδιά. Έχω χτυπήσει και τα παπούτσια.